Αποκάλυψης, κεφάλαιον 3. Και το αγγέλο της ενσάρδεσιν εκκλησίας γράψουν. Τα δε λέγει ο έχων τα 7 πνεύματα του Θεού και τους 7 αστέρας. Είδα σου τα έργα, ότι όνομα έχεις ότι ζεις και νεκρόσι. Γίνου γρηγορών και στήρισον τα λοιπά αέμελον αποθνίσκην. Ουγαρευρικά σου τα έργα πεπληρωμένα ενώπιον του Θεού μου. Μνημόνευε ούν πως ήλυφας και οίκουσας και τήρη και μετανόησον. Εάν ούν μη γρηγορήσεις, ήξω επισέως κλέπτης, και ού μη γνώση ποιαν ώραν ήξω επισέ. Αλλά έχεις ολίγα ονόματα ενσάρδεσιν, αού και μόλυναν τα ημάτια αυτών, και περιπατήσουσι μετεμού εν λευκής, ότι άξιοι εισιν. Ο νικόν ούτως περιβαλείται εν ηματίης λευκής, και ου μη εξαλείψω το όνομα αυτού εκ της βίβλου της ζωής, και ομολογήσω το όνομα αυτού ενώπιον του πατρός μου και ενώπιον των αγγέλων αυτού. Ο έχονους, ακουσάτο τι το πνεύμα λέγει τες εκκλησίες. Και το αγγέλο της εν Φιλαδελφία εκκλησίας γράψουν. Τα δε λέγει ο Άγιος, ο αληθινός, ο έχων την κλίν του Δαβίδ, ο ανοίγων και ουδείς κλείσει, και κλείων και ουδείς ανοίξει. Είδα σου τα έργα. Ιδού δέδοκα ενώπιον σου θύραν ανεωγμένην, ειν ουδείς δύναται κλείσε αυτήν. Ότι μικράν έχεις δύναμην, και ετήρησάς μου των λόγων, και ουκ ερμήσω το όνομά μου. Ιδού δίδομοι εκ της συναγωγής του σατανά των λεγόντων εαυτούς Ιουδαίους είναι και ουκ εισήν, αλλά ψεύδονται. Ιδού ποιήσω αυτούς να ήξουσι και προσκυνήσουσιν ενώπιον των ποδών σου, και γνώσιν ότι εγώ αγάπησά σε. Ότι ετήρησα των λόγων της υπομονής μου, καγώ σε τηρήσω εκ της ώρας του πειρασμού της μελούσης έρχεστε επί της οικουμένης όλης, πειράσε τους κατοικούντας επί της γης. Έρχομαι ταχύ, κράτιο έχεις, ή να μη δεις λάβει των στέφανών σου. Ο νικόν, ποιήσω αυτόν στήλων εν το ναό του Θεού μου, και έξω ου μη εξέλθει έτη, και γράψω επ' αυτόν το όνομα του Θεού μου, και το όνομα της πόλεως του Θεού μου της καινής Ιερουσαλήμ, ή καταβαίνει εκ του ουρανού από του Θεού μου, και το όνομά μου το κενόν. Ο έχονους, ακουσάτο τι το πνεύμα λέγει τες εκκλησίες. Και το αγγέλο της εν Λαοδικία εκκλησίας γράψον. Τα δε λέγει ο Αμήν, ο μάρτης ο πιστός και αληθινός, η αρχή της κτίσεως του Θεού. Είδα σου τα έργα, ότι ούτε ψυχρός ή ούτε ζεστός. Όφελον ψυχρός ή ζεστός. Ούτως ότι χλιαρώσει και ούτε ζεστός ούτε ψυχρός, μέλωσε εμέσα εκ του στόματός μου. Ότι λέγεις ότι πλούσιος ημί και πεπλούτικα και ουδενός χρειαν έχω, και ούκ είδας ότι σύ ο ταλέπορος και ο ελεηνός και πτωχός και τυφλός και γυμνός. Συμβουλεύωσι αγοράσε παρεμού χρυσίων πεπυρωμένων εκπυρώσει να πλουτίσεις, και η μάτια λευκά ή να περιβάλλει, και μη φανερωθεί η εσχήνη της γυμνότητός σου, και κολύριον ή να εχρήσει τους οφθαλμούς σου ή να βλέπεις. Εγώ όσους σε αν φιλώ ελέγχω και παιδεύω, ζήλευε ούν και μετανόησον. Ιδού έστικα επί την θύραν και κρούω. Εάν της ακούσει της φωνής μου και ανοίξει την θύραν, και εισελεύσομαι προς αυτόν και διπνήσω με ταυτού και αυτός με τεμού. Ο νικόν, δώσω αυτό καθίσε με τεμού εν το θρόνο μου, ως καγώ ενίκησα και εκάθισα μετά του πατρός μου εν το θρόνο αυτού. Ο έχονους, ακουσάτο τι το πνεύμα λέγει τες εκκλησίες. Tu guardaste a palavra da minha paciência, também eu te guardarei da hora da tentação, e virá todo mundo para provar os que habitam sobre a terra. Vê que eu venho logo. Guarda o que tens para que ninguém tome a tua coroa. Ao que vencer,
eu farei coluna do templo do meu Deus. Dali não sairá jamais. Escreverei sobre ele o nome do meu Deus, o nome da cidade do meu Deus, a nova Jerusalém que desce do céu, vinda de Deus, e o meu novo nome. Aquele que tem ouvidos, ouça o que o Espírito diz às igrejas do Senhor. Ao anjo da igreja de Laodiceia, isto diz aquele que é a própria verdade, a testemunha fiel e verdadeira, aquele que é princípio da criatura de Deus. Sei as tuas obras, sei que não és nem frio nem quente. Oxalá fosses frio ou quente. Mas porque tu és morno, porque não és frio nem quente, começarei a te vomitar da minha boca. Porque dizes, sou rico, e nada eu sinto falta, e não sabes que és um coitado, miserável, pobre, cego e nu. Eu te aconselho a que compres de mim ouro retemperado no fogo, para te fazeres realmente rico, para te vestires de roupa branca, para que não se descubra a vergonha da tua nudez. Unge os teus olhos com o colírio, para que vejas bem. Porque eu, aos que amo, repreendo e castigo. Arma-te, pois, de zelo e faze penitência. Eis aí estou eu à porta e bato. Se alguém ouvir a minha voz e me abrir a porta, entrarei em sua casa e cearei com ele e ele comigo. Aquele que vencer, eu farei sentar comigo no meu trono, assim como eu mesmo também, depois que venci, me sentei igualmente com meu Pai no seu trono de glória. Aquele que tem ouvidos, ouça o que o Espírito diz às igrejas do Senhor.